ένα πιάσιμο της πετονιάς, σήκωμα του pick-up, τόσο ώστε να απελευθερωθεί. Γυρνάμε ανάποδα το μηχανισμό προς τα πάνω και βαστάμε το αριστερό μας χέρι λίγο λυγισμένο, αλλά περισσότερο προς να τεντωθεί. Για να ξεκινήσουμε λοιπόν τη βολή, την off the ground, πρέπει να στρώσουμε κάπου εκεί το μολύβι μας. Στο casting, ναι. Υπάρχει η side cast, η πλάγια που λέμε βολή. Υπάρχει αυτή που είναι πάνω από το κεφάλι. Εδώ δεν υπάρχει κριτική ποιος κάνει καλύτερα κάτι. Θα φτιάξουμε μια αρματοσιά που συνηθίζεται στο απλό casting, περνώντας ένα αγκίστρι, δένοντας το λεγόμενο παράμαλο. Μετά λοιπόν το βαρύδι, όπου το έχουμε κάνει σειρώμενο με την ειδική στριφταροπαραμάνα. Το χτυπάω λίγο να ζωντανέψει αφενός, αφετέρου να μπει μέσα λίγο το κεφάλι του για να μην μου σπάσει. Το μοντέλο το περνάμε σειρώμενο με μια κούρμπα εδώ πάνω στο αγκίστρι. Είναι ένα καθαρό αιμο καλάμι για long casting, για μικρινά πετάγματα. Είναι ένα καλάμι τηλεσκοπικό. Αυτό είναι ένα καλάμι 430 σε μήκος, σε ανάπτυξη. Το καρούλι της πετονιάς. Υπάρχει και μια άλλη πετονιά με διαφορετικό χρώμα. Το δεύτερο κομμάτι της πετονιάς, που συνηθίζεται να είναι τουλάχιστον 2 μήκη καλαμιού, ονομάζεται shock leader. Και ο λόγος είναι ότι πρέπει να απορροφήσει την δύναμη που δημιουργείται κατά τη στιγμή της ρήψης. Όταν δε έχουμε, όπως παρατηρείς, ένα βαρύδι που είναι 160 γραμμάρια. Τα ριάκια, όπως είπαμε, είναι στάνταρ ψαρότοπος και σχεδόν πάντα τριγύρω τους υπάρχουν στημένα εργαλεία. Απίκο για γόπες, έτσι. Ναι. Λοιπόν, στο απίκο βλέπω το καλάμι, καταρχήν είναι πολύ μεγάλο. Πόσα μέτρα είναι αυτό, 5 μέτρα, 6? Αυτό είναι 7 μέτρα. Προτιμούμε σαφή αγκίστρι, δηλαδή να κάνει καλύτερα σε αυτή τη δουλειά. Το αγκίστρι για το συγκεκριμένο είδος ψαρέματος πρέπει να είναι από 7 μέχρι 9. Έχει μικρό στόμα και το παίρνει λίγο περίεργα και μπορεί να στο πάρει χωρίς να καρφωθεί. Από το να είχαμε να είμαστε σε ένα σημείο απέναντι, σιγά σιγά ανθεί, περίμενε. Ωραίο ψάρι. Το εργαλείο αυτό είναι παραδοσιακό στο ψάρεμα και λέγεται ζόγα. Στο κάτω μέρος που είναι το αγκίστρι τοποθετούμε ό,τι δόλωμα θέλουμε. Ένας τρόπος με τον οποίο μπορεί να ψαρέψει κανείς είναι να χρησιμοποιήσει μία αρματοσιά με 1 μέτρο μήκος, τη ζόγα στην άκρη. Ένα άλλο πλεονέκτημα της ζόγας είναι ότι δεν αφήνει το ψάρι να καταπιεί το αγκίστρι. Με αποτέλεσμα, αν είναι μικρό το ψάρι, να απελευθερώνεται χωρίς τραύματα μεγάλα. Είναι μικρή, συγκούνησε. Λοιπόν, εδώ ψαρεύουμε ένα βιότοπο, μέσα στον οποίο μπορούμε να βρούμε μια μεγάλη ποικιλία από ψάρια. Θα τολμούσα επίσης να πω ότι είναι το πιο αθλητικό ψάρεμα, γιατί εκτός από το πολύωρο περπάτημα, ο ψαράς σε όλη τη διάρκεια του ψαρέματος πρέπει να μεταφέρει μαζί του και έναν πρόσθετο εξοπλισμό από εφεδρικά καλάμια,
τρόφιμα, δολώματα, αδιάβροχα ρούχα, γιατί σε ένα κακό καιρικό φαινόμενο είναι συνήθως πάντα μακριά από το αυτοκίνητο και εκτιθυμένο στον καιρό. Επίσης, αν είναι τυχερός και πάρει ψάρια, πρέπει να τα κουβαλάει και αυτό είναι ένα ακόμα πρόσθετο σημαντικό βάρος. Το σημαντικότερο πράγμα στο spinning είναι η ακρίβεια στη βολή, η οποία βέβαια είναι θέμα πείρας και εξάσκησης περισσότερο. Η βολή σε ανοιχτά νερά μπορεί να επιτρέπει λάθη. Εδώ όμως, αν δεν έχει απόλυτη ακρίβεια στο ρίξιμο, θα σου μείνουν όλα τα δολώματα στα χόρτα της ακτής. Το πήραμε, Γιάννη.